Μας έρθει ποιο είναι το ρέμα. Αυτό το πράγμα δεν έχει ξαναγίνει. Τεράστιες ποσότητες νερού κατεβαίνουν ορμητικά τις πλαγιές του Πηλίου και περνούν μέσα από τα χωριά. Μηχανήματα προσπαθούν να απομακρύνουν τα φερτά υλικά, να ανοίξουν δίωδο και να καθαρίσουν τους δρόμους. Από αυτή εδώ την πλακιά έπεσε πάνω στην ταράτσα ενός σπιτιού. Τα ρέματα υπερχυλίζουν και παρασέρουν τα πάντα στο πέρασμά τους. Τα κόμματα όλα αυτά πάνω στα... περάσανε την ταράτσα και πέσανε κάτω. Και ό,τι βρήκαν από κάτω, ευτυχώς δεν περνούσε κανένας. Μιλάμε για βιβλική καταστροφή στην περιοχή Κεραμιδίου και Βενέτου. Ο όγκος του νερού είναι τεράστιος, έχει μπει και σε σπίτια και βγαίνει και μέσα από τείχους, να καταλάβετε. Σε σπίτια που είναι υπερψωμένα. Η Αθηνά σάρωσε με καταρακτώδεις βροχές και τα παράλια της Λάρισσας, προκαλώντας ζημιές σε 30 σπίτια καθώς και σε αυτοκίνητα. Οι χυμαροί φούσκωσαν, οι δρόμοι μετατράπηκαν σε ποτάμια και στο παραλιακό μέτωπο η κυκλοφορία διακόπηκε για λόγους ασφαλείας. Με το μέλημά μας στα εμπιστασία της ανθρώπινης ζωής και περιουσιών, ευτυχώς δεν έχουμε τέτοια περιστατικά. Τα μηχανήματα της περιφέρειας και του Δήμου επιχειρούν από χθες το βράδυ. Τοπικοί φορείς κάνουν έκκληση στους κατοίκους να αποφύγουν τις μετακινήσεις τους, ενώ μεγάλες είναι οι ζημιές και σε καλλιέργειες. Έχουμε πάρα πολλές κατοικιστήσεις με αποτέλεσμα να είναι κλειστοί δρόμοι. Εντάξει, για αγροτική οδοποιία και παραγωγή καστάνου δεν το συζητάμε. Έχουν εξαφανιστεί. Είμαστε σε κατάσταση επιφυλακής. Η έντονη βροχόπτωση έπληξε και τους σεισμόπληκτους στο Δαμάσι που ζουν κάτω από δύσκολες συνθήκες σε κοντέινερ.